και την κουλτούρα. Όποιος μας ακούει αυτή τη στιγμή, ένα πρέπει να έχει στο μυαλό του. Αυτός που έχει κατακτήσει ή τέλος πάντων μέσα από τη διαδρομή, έστω και αυτών των 3 χρόνων, έχει αποκτήσει τη συνείδηση ή την αντίληψη του τι σημαίνει οργάνωση, ξέρω ότι είτε θα βρει το ΕΠΑΜ ή το έχει βρει ήδη. Για αυτούς δεν ανησυχώ. Για τους υπόλοιπους που δεν ξέρουν τι σημαίνει οργάνωση, κρατήστε το εξής στο μυαλό σας. Πρώτον, συνεννοηθείτε με τους φίλους σας, με τους γνωστούς σας στη δουλειά ή στο χώρο κατοικίας και περιμένετε το σύνθημα. Θα υπάρξει σύνθημα που θα λέει ελάτε εκεί που θα σας πούμε την κατάλληλη στιγμή. Όταν θα δοθεί αυτό το σύνθημα, αφού βεβαίως υπάρξει πρώτα η Επιτροπή Εθνικής Σωτηρίας, που θα δώσει το σύνθημα, δεν είναι καμιά κρυμμένη αρχή, σαν τους φιλικούς που το λέγαμε, λοιπόν, το σύνθημα περιμένετε, αλλά όταν θα δοθεί αυτό το σύνθημα, να ξέρετε ότι τα παρατάμε όλα. Εγκαταλείπουμε δουλειές. Αφήνουμε στον παππού και στη γιαγιά τα παιδιά μας. Και κατεβαίνουμε όλοι μαζί με τους φίλους, τους γνωστούς μας, αυτούς που τους έχουμε πληροφορήσει, που ξέρουν, δεν χρειάζεται τίποτα, απλά να έχουμε μια επικοινωνία, μια μόνιμη επικοινωνία χρειάζεται, τίποτα άλλο. Εκεί που θα μας πει η Επιτροπή Σωτηρίας. Και να ξέρετε ότι θα υπάρχουν όλες οι προβλέψεις. Θα έχουν γίνει όλα τα οργανωτικά βήματα, ώστε να μην υπάρξει αυτή τη φορά ένα τσούρμο πρετοριανών που θα μας τσακίσει στο ξύλο. Θα τα έχουμε πάρει όλα τα μέτρα όσα χρειάζονται για να πέσει αυτό το σύνθημα. Αλλά να ξέρετε ότι όταν ακουστεί, πώς να το πούμε, αυτή η καμπάνα, και ίσως να το σύνθημα αυτή να δοθεί με τη μορφή της καμπάνας, όπως ακριβώς οι καμπάνες, τα καμπαναριά μας, είτε δοξάζανε την νίκη, είτε καλούσαν σε εγρήγορση το λαό, να ξέρετε να είστε έτοιμοι να τα παρατήσετε όλα. Δεν έχει σημασία αν είσαι στον ψιλορίτη και βόσκεις τα πρόβατά σου, σαν κτηνοτρόφος που είσαι και καλά κάνεις. Λοιπόν, ή αν είσαι στο χωράφι, ή αν είσαι στο εργοστάσιο, ή αν είσαι στη δουλειά, ή ένας στους 3 αν είσαι τελείως άνεργος. Είναι ακόμη πιο εύκολο. Όταν θα δοθεί το σύνθημα, θα πρέπει να ξέρεις ποιους πρέπει να ειδοποιήσεις, πώς πρέπει να γίνει, ώστε την επόμενη στιγμή να βρεθείς εκεί που θα σου πει η Επιτροπή Εθνικής Σωτηρίας. Και θα δεις πόσο εύκολα θα λυθούν όλα. Ομαλά, ήρεμα και ανέμακτα.